Ωραία, τέλος πάντων αυτό είναι το guide. Εδώ έχει αυτό το ψηλέμπορο του μιλάς. Το επόμενο step που κάνεις είναι πας μιλάς σε εκείνον. Yes, I am. And you? I'm afraid. Thank. Μιλάμε εδώ σε αυτόν. Πηδάς από εδώ. Μιλάς σε αυτόν γρήγορα. Σπαμαρισί δηλαδή. Don't lend. Fine here. Γρήγορα κάνεις equip το όπλο που μας δίνει αυτός. Τρέχεις πάνω στο... Sorry, but the rat cannot σε escape. αυτό τον αρουραίο. Το σπάμε στο ξύλο. Τον σπάμε στο ξύλο, είπα, ωραία. Ζητάμε να μας ανοίξει την πόρτα, μας ανοίγει. Πάμε να φύγουμε, αυτός θα μας μιλήσει τώρα. Του μιλάμε, σπαμαρισί. Cosplay αγκύλωση στα δάχτυλα. Μιλάμε εδώ στο φίλο μας για να του ζητήσουμε να μας βάλει στο τουρνουά, αφού έχουμε όπλο πλέον. Και μετά πάμε για ύπνο, για ξημερώσει απόγευμα. Practice with the training dummies. Συνεχίζουμε. Εδώ πέρα μπορούμε να τζαμπάρουμε για να γλιτώσουμε time. Και πρέπει να έρθουμε εδώ στα dummies και να τα βαρέσουμε 6 φορές ώστε να τριγκάρει ο υπότης δίπλα και να μας πιάσει διάλογο, τέλος πάντων. Σπαμάρουμε εδώ ή όλα τα πάνω τις απαντήσεις. Και στο τέλος θα έρθει να μας βαρέσει. Καθόμαστε να πεθάνουμε για να γλιτώσουμε time. Δεν καθόμαστε, δεν αντιστεκόμαστε. Προσπαθούμε όσο μπορούμε να πεθάνουμε εδώ πέρα κοντά για να έρθει γρήγορα ο φίλος από εκεί και να πάμε να του μιλήσουμε. Come on, let's move to the tavern. Του μιλάμε και μας μαθαίνει πράγματα. Στην αρχή θα μας ζητήσει να τον βαρέσουμε 6 φορές και αυτός θα κάνει απλό block. Μετά μας ζητήσει πάλι να τον βαρέσουμε 6 φορές και μας κάνει πάρη. Ύστερα θα μας ζητήσει να κάνουμε εμείς πάρη. Μετά θα κάνουμε dodge πίσω. Και μετά θα τον φαϊτάρουμε κανονικά, όπως θα γίνει και σε κάθε φορά που κάνεις training. Good. Τώρα κάνουμε το backward dodge. Δηλαδή πατάμε το S και μόλις πατήσουμε το space, click για attack. Το κάνουμε και αυτό όπως όλα τα υπόλοιπα 6 φορές. Αφού τον κερδίσουμε θα τον πολεμήσουμε στα κανονικά και θα πρέπει να θυμόμαστε ό,τι μας έχει μάθει μέχρι στιγμής για να τον φαετάρουμε γρήγορα. Αφού τον κερδίσουμε, μας μιλάει. Εμείς όσο μας μιλάει θα μπορούσαμε να τρέξουμε πριν μας μιλήσει από εδώ. Και πάμε πάλι για ύπνο, για να ξημερώσει και να ξεκινήσει το πρώτο round του τουρνουά. Ξεκινήσει το πρώτο round τουρνουά, πηδάμε εδώ
γρήγορο ή στον πρώτο εχθρό που θα φαϊτάρουμε. Έχω βρει ένα new strat που πας από εδώ πέρα πίσω και πριν ξεκινήσει, όταν πει το I'm ready, μπορείς να του δώσεις ένα free hit. Σε όλους μπορείς να το κάνεις αυτό. Όπως είπα, αυτό το extra hit μπορείς να το κάνεις σε όλους τους εχθρούς. Τέλος πάντων, τους επιλέγεις έναν. Αφού κερδίσεις όλους από εδώ, πας να πολεμήσεις με αυτόν, τον κόκκινο. Good for. Μέχρι στιγμής οι εχθροί είναι εύκολοι γιατί το μόνο που έχουμε να σκεφτόμαστε είναι το πάρει και το dodge πίσω. Οπότε τα fights είναι πολύ πιο εύκολα από το late game. Αφού κερδίσουμε και αυτόν, τρέχουμε γρήγορα, αφού βάλουμε το σπαθί μέσα προφανώς, τρέχουμε γρήγορα στον τελευταίο υπότη για το πρώτο τουρνουά. Καθόμαστε σε αυτό εδώ το σημείο, κάπου εδώ περίπου. Περιμένουμε να μπει μέσα και λίγο πριν σταθεί στο σημείο του για να πει I'm ready, του δίνουμε ένα χιτάκι και ίσως αν προλάβουμε άλλο ένα για να ξεκινήσουμε με κάποιο πλεονέκτημα το match. Γενικά όλο το parry system και το backward dodge είναι να το μάθεις. Το μαθαίνεις με τον χρόνο, δεν είναι εύκολο στην αρχή για έναν new player. Αφού τελειώσουμε και με τα 3 fights, μιλάμε σε αυτόν 3 φορές, όσα είναι και τα fights δηλαδή. Τη τρίτη μας μιλάει, έχει ένα μεγαλύτερο διάλογο και μας δίνει κάποια χρήματα, κάποια crowns. Εδώ πέρα αυτός μας μιλάει μόνος του. Και πάμε στο shop, στο πρώτο shop. Μετά το πρώτο τουρνουά πάμε πρώτο shop. Αγοράζουμε από εδώ την πρώτη στολή και το δεύτερο weapon. Και φεύγουμε γρήγορα για ύπνο. Αυτά μπορούμε να τα κάνουμε equip όποτε θέλουμε άμα είναι optimized. Εγώ προτείνω να τα κάνετε, ας πούμε, αφού σηκωθείτε από το κρεβάτι. Απλά υπάρχει κίνδυνος να το ξεχάσετε, ας πούμε. Όπως έχω πάθει σε πολλά runs. Στο equipment το τελευταίο αντικείμενο που αγοράζεις πάει τέρμα κάτω, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να κάνουμε equip γρήγορα τα όπλα μας. Δηλαδή αυτό είναι το καινούριο weapon επειδή το αγόρασα τώρα. Άμα γίνει κάποιο λάθος και αγοράσουμε κατά λάθος weapon που δεν θέλουμε, αφού έχουμε αγοράσει το σωστό weapon, πρέπει να προσέξουμε γιατί θα πάμε να επιλέξουμε το weapon και επιλέξουμε το τελευταίο που θα είναι το λάθος στην ουσία. Το δείξει στην πράξη. Εδώ πέρα αφού ξυπνήσουμε ερχόμαστε εδώ, μας μιλάει αυτός και ξεκινάει το δεύτερο training, που είναι να τον μπλοκάρουμε, να κάνουμε block attack 6 hits. Δηλαδή, ενώ κρατάμε το block, να το πατήσουμε το αριστερό κλικ για attack. Αφού τελειώσουμε με αυτό, τα 6 hits αυτά, έχουμε 6 dodge μπροστά, σε attacks μπροστά. Σαν αυτό. Εδώ πέρα γκλίτσαρε γάμισέτα. Ένα πιο normal, αυτό ας πούμε. Αυτό το hit είναι πιο friendly από τα πιο friendly dodge από τα υπόλοιπα και κάνει και stagger στον εχθρό. Και είναι πιο friendly γιατί έχεις περισσότερο time να το κάνεις, ας πούμε. Δεν έχεις
Δεν θέλει καθόλου timing. Το πατάς όποτε γουστάρεις. Το πιάνεις εύκολα. Παιδί μου. Είναι friendly. Μπορείς να το κάνεις και πολύ early σαν αυτό. Ή μπορείς να το κάνεις και πολύ late. Σαν... Δεν ήταν late αυτό. Σαν... αυτό. Αφού τελειώσουμε με αυτό, τότε τώρα έχουμε ξανά fight μαζί του. Και τώρα αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσει και το backward και το forward dodge. Οπότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί για να μην φάμε κάποιο kill και χάσουμε ας πούμε time. I yield. Αφού το κερδίσουμε, βάζουμε το weapon μέσα. Τρέχουμε, θα μας μιλήσει αυτός. Well, I'll rig, but Πολύ καλό σαν τέτοιο να προλάβουμε να έχουμε εδώ πάνω τουλάχιστον. I need some rest now. Και τρέχουμε για κρεβάτι. Εγώ σου είπα είμαι ok με αυτό. Ο λόγος που τρώει την κύρωση είναι γιατί ποστάρει κόλλους για να είναι κόνσο agenda. Εγώ είμαι ok για να το ποστάρει το παιδί μου. Απλά σου έδωσα... Σου έδωσα ένα μονοπάτι ρε παιδί μου. Το πρωί έχουμε το επόμενο τουρνά, το δεύτερο. Οπότε γρήγορα επιλέγουμε πάλι έναν εχθρό. Ή ο κόλλος μάλλον. Τον οποίο ποστάρεις να ανοίξει τη γυναίκα που δεν είναι ζωή ρε παιδί μου. Θα μπορούσα να είμαι από πίσω του τώρα και να του δώσω ένα hit, αλλά είμαι αρνητής. Δεν το έδωσα, δεν το έκανα. Ωραία. Victory awaits. Αχ. My bad. Τώρα οι εχθροί έχουν και τα δύο dodge attacks πρέπει να κάνεις. Και τα δύο dodge. Και το μπροστά και το πίσω. Οπότε είναι λιγάκι πιο δύσκολο από τους προηγούμενους. Ίσως και όχι λιγάκι, είναι και λίγο παραπάνω. Γιατί ήρθα εδώ για να ζοριστώ. Και επίσης το δεύτερο τουρνουά αντί για 3 εχθρούς έχει 4. Έχει 3 εδώ και τον απέναντι εκεί. Κάθε φορά έχει έναν απέναντι. Fight. Τα δύο αυτά attacks τα μαθαίνεις γιατί τα συνηθίζεις, γιατί πάντα έχουν ένα συγκεκριμένο moveset πριν να γίνει το μεγάλο attack ας πούμε. Εκτός από τα forward attacks που συνήθως τα κάνουν μονάχα τους, όπως αυτό. Δεν ήταν μετά από κάποιο combo. Το κάνει μόνος του. Και αυτό ξανά. Όταν κάνεις πάρει ένα heavy attack, σου ανεβαίνει green bar κάτω. Και όταν ανεβαίνει green bar και φτάσει στο τέρμα, ο παίκτης σας τρώει stagger. Άμα το κόκκινο, δηλαδή το HP σας, φτάσει και αυτό στο τέρμα, τότε είναι που χάνετε και πρέπει να ξαναξεκινήσετε το fight από την αρχή. Για να ξεκινήσετε το fight από την αρχή πρέπει να πέσετε και να πάτε να ξαναμιλήσετε στον ίδιο άνθρωπο. Δηλαδή, ποτέ δεν μπορούμε να μιλήσουμε με το όπλο έξω επίσης. Ας πούμε καλό αυτόν, να έρθει να παλέψουμε. Του δίνουμε εδώ πέρα στην αρχή το χιτάκι. Προσοχή, μην το δώσουμε το χιτάκι πριν πει το emirate, γιατί γίνεται βλακεία. Και ας πούμε τώρα αν κάτσουμε να πεθάνουμε, είναι η green μπάρα. Και η κόκκινη. Όταν η άσπρη η γκρι γεμίσει, τρώμε stagger. Όταν η κόκκινη γεμίσει, χάνουμε το fight. Και για να ξαναξεκινήσουμε το fight πρέπει να ξαναμιλήσουμε στον τύπο. Here is your. Όπα, κατάλαβες, πήρα λεφτά. Τα λεφτά που πήρα είναι από το ένα fight από αυτά τα τρία που παλέψαμε εδώ.
Γενικά στο fight δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος τρόπος να παίξεις, όπως βολεύει το καθένα. Δεν έχει συγκεκριμένα πράγματα που πρέπει να κάνεις, ας πούμε. Τα συγκεκριμένα είναι να προσπαθείς να το τζάρεις όσο περισσότερο και να κάνεις όσο περισσότερο πάρει μπορείς. Ωχ, ξανά χάσα. Άμα χάσεις, ξανά ζητάς από τον φίλο να έρθει. Έρχεται. Μπορούμε να του δώσουμε εδώ στην αρχή το χιτάκι αφού πήγαμε ready. We have a new. Are you ready? Αχ. Ωου, έλουσα. Ξαναχάσαμε το fight. Τώρα έχω πάθει κάτι κακό, δεν μπορώ να το βγάλω. Από πού πάμε ρε παιδιά? Γενικά είναι από τα ψηλοδύσκολα ρε παιδιά fights αυτά για έναν new player. Και εγώ νιώθω δηλαδή. Δεν είναι πια game. Αλλά το πιο σημαντικό δεν είναι τα βασικά είναι τα πάρεις, αλλά δεν είναι τα hits. Δηλαδή το να του δώσεις hit είναι ψηλο irrelevant. Το πιο σημαντικό είναι να κάνεις dodge και πάρεις. Όταν κάνεις πάρεις τον εχθρό, ο εχθρός πάνω γεμίζει γκρι μπάρα του. Όταν κάνεις dodge και hit γεμίζει κόκκινη. Ή όταν κάνεις απλό hit γεμίζει κόκκινη. Η κλωτσιά είναι σαν είναι backward attack. Ωραία, δεν μπορώ να το βγάλω. Αυτό θα κοπεί στο edit. Τι είπα? We have a new. Are you? Συνήθως κάθε fight ξεκινάει με backward attack, με combo και backward attack. Συνήθως. Η κλωτσιά όπως είπαμε είναι backward attack. Επίσης δεν είναι σαν. Και όταν κάνεις πάρει τον εχθρό γεμίζει γκρι μπάρα. Όταν γεμίσει τέρμα η πάνω μπάρα του που συνδυάζει και την γκρι και την κόκκινη, κερδίζει το fight. Τρώει stagger ο εχθρός και τον κάνεις guild. Ή άμα δεν έχει χάσει από πάρει και χάσει από heavy attack, ας πούμε, από attack μετά από dodge, καμιά φορά μπορεί να κερδίσει και το fight χωρίς guild και να πέσει κατευθείαν κάτω ο εχθρός άμα φάει stagger. Και κερδίσεις καλό time αυτό, αλλά δεν μπορείς να το μανιπιουλάρεις συνήθως. Αφού κερδίσεις και τα 4 fights, μιλάς με τον φίλο εδώ, παίρνεις όλα τα λεφτά. Και στο shop, το δεύτερο shop μετά το δεύτερο τουρνουά, παίρνουμε 3 στολή και 3 weapon. Και για πιο μερακλείδες σαν και εμένα παίρνουμε και potion. Δεν έχω crowns, γιατί δεν έχω crowns, κάτι έχει λουστεί. Δεν έχω crowns, ρε. Δεν έχω φαϊτάρει, δεν έχω φαϊτάρει αυτόν, γι' αυτό δεν έχω crowns. Τέλεια. Δεν είχαμε φαϊτάρει έναν εχθρό και δεν είχαμε αρκετά crowns. Κανονικά, αφού φαϊτάρεις και τους 3 εχθρούς, πας εκεί. Αυτός ο εχθρός είναι σπαστικούλης, παιδί μου, γιατί βαράει πάρα πολύ γρήγορα και συνέχεια. Αλλά άμα του κάνεις πάρει τα attacks, πέφτει πολύ γρήγορα. Επειδή κάνει πολλά attacks, κάνεις και εύκολα πάρει. Και με το πάρει ανεβαίνει γκριμπάρα και όταν φτάσει στο τέρμα, ο εχθρός τρώει stagger και μπορείς να του κάνεις guild. Αφού κερδίσουμε και τα 4 fight, ερχόμαστε σε αυτόν, παίρνουμε τα λεφτά. Πριν έκανα βλακεία και πήγα χωρίς να έχω κερδίσει και τα 4 fight. Και παίρνουμε τέλος πάντων τη τρίτη armor, το τρίτο weapon
Α, εδώ μπαίνει το... Όχι, εδώ και, μπαίνει το... και τα Pleasure to do heals. business with Άμα you. θέλεις παίρνεις και You cannot βασικά τα buy μικρά more. χρειάζεται. Μην πάω από Παίρνεις εδώ. μόνο τα μεγάλα heals. Α, πού σπώναρε το μπουρδέλο. Εντάξει, νομίζω είναι δύσκολο. Κοιμόμαστε. Το heal το κάνεις equip και το usares με το Q. Αφού ξυπνήσουμε πρέπει να κάνουμε equip την armor, το weapon και τα heals, τα potions. Κάπως έτσι. Δώσε μου το anti-walk πέπλο σου. Το πέπλο που το φοράω και εγώ μπορεί να με δίνει walk. Και αφού είμαστε έτοιμοι, αφού είναι evening, έχουμε training. Ulrich, you need Αυτό το training guard. Hold your έχει longsword high, πάλι ready towards your 6 foe like an ox's horns. δεξί κλικ αριστερό Good for quick hits, defenses, δηλαδή block, powerful strikes or όταν thrusts. ενώ κρατάς Learn block well, it's a fine mix of πατάς defense το and αριστερό offense. κλικ για attack And one more thing. 6 φορές Τρέχεις διαφορετικά search σε άλλες τεχνότητες. και μετά Αναμένεις σε άλλες τεχνότητες το χρειάζεσαι. αφού κάνεις αυτό They've μαθαίνεις Now, το the- επόμενο when dodge attack που είναι το αριστερά ή δεξιά. Εδώ κάτι πήγε πολύ άσχημα, δεν τον έχω κάνει lock γι' αυτό πήγε άσχημα. Είναι πολύ σημαντικό να κάνεις lock τον εχθρό στο game. Κύριε Παναγιώτη, κοίτα. Αυτό είναι πιο γρήγορο training γιατί το αριστερό και δεξί το κάνει κατευθείαν ο φίλος μας δεν θυμάμαι το όνομά του, William. Το κάνει κατευθείαν attack. Για αυτό, πείτε πώς έχουν εξελιχθεί. Άμα κάνεις το dodge μετά και πάνω σου να έρθει το σπαθί του δεν το τρως. Είναι δεδομένο. Είναι αν πατήσεις δηλαδή το dodge μετά όπου και να είσαι κομπλέ. Και σε τείχο να είσαι κολλημένος είσαι μια χαρά. Τώρα φαϊτάρουμε ξανά για τρίτη φορά και τελευταία τον William για το training. Και αυτή τη φορά χρησιμοποιεί όλα τα moves, όλα τα dodge στο game, τα πάντα. Αυτό ήταν αριστερά-δεξιά, εγώ κοιμήθηκα, δεν το έκανα. Αυτό ήταν πίσω, εγώ έκανα αριστερά γιατί κοιμήθηκα πάλι. Αυτό είναι μπροστά, το έκανα σωστά. Και έφαγε το stagger. I yield. Και λόγω του πάρει, έχασε. Άντε μην πάρω, ρε. Γιατί δεν μπορώ Αφού να κερδίζουμε και αυτό το fight, τρέχουμε πάνω για ύπνο και ξημερώνοντας θα ξεκινήσει το τρίτο τουρνουά και τελευταίο. Άρα, μου πεις ανάλογα το πλακάκι, σίγουρα. Αν είναι πλακάκι μπάνιο, θα είναι λίγο πιο δύσκολο. Έχεις τα λίγο πιο Μιλάει πύρας εδώ πέρα. Τώρα εδώ στο chat μιλάει πύρα. Μιλάει Αφού με ξυπνήσουμε, μαθηματικές εδώ πέρα. πηδάμε γρήγορα εδώ, ζητάμε από έναν εχθρό να έρθει, από έναν enemy. Επίσης στο τρίτο τουρνουά όλοι οι εχθροί είναι immune to stagger, δεν τρώνε stun από τα forward dodges. Γενικά βασικά δεν τρώνε stagger μεγάλο. Αυτό τι ήταν πίσω μάλλον. Τώρα που η τρί μου μπάρα έχει γεμίσει τέρμα, με άλλο ένα με άλλο ένα block θα φάω stagger όπως έφαγα. Όταν είμαι stagger, αν με βαρέσει ο εχθρός θα πέσω κάτω και θα έχει ευκαιρία να με ξαναβαρέσει. Τώρα αυτή δεν το έκανε, αρνήθηκε. Μουναλάκι δηλαδή και την κερδίσαμε. Με το Q αφού έχουμε κάνει equip τα heals μπορούμε να χιλάρουμε κιόλας άμα το fight πάει κάπως άσχημα. Αφού τελειώσουμε με αυτήν πάμε σε αυτόν, ο οποίος είναι από τους πιο περίεργους enemies, κανονικούς enemies. Βασικά από τους πιο περίεργους enemies γενικά, γιατί είναι ξεχωριστός σε σχέση με τους υπόλοιπους. I'm ready. Έχει το longsword και τα attacks του είναι πολύ πιο slow από των υπόλοιπων. Οπότε βολεύει αρκετά να του κάνεις heavy attacks. Πράγμα που δεν κάνω, αλλά εντάξει. Άμα θες κάνεις ας πούμε. Εδώ δεν θα προλάβω λογικά. Όσο τσαρτζάρεις heavy attack επίσης, μπορείς να κάνεις και πάρει, άμα μου βαρέσει. Ναι, αυτό δεν...
Αυτό ήταν αριστερά ή δεξιά, εγώ το έκανα block και έφαγα. Φάγαμε stagger επειδή η green bar έφτασε στο τέρμα. Ο εχθρός τώρα είναι αρκετά low και πέθανε. Τώρα επειδή τον κερδίσαμε με το forward dodge, δεν χρειάζεται να το κάνουμε guild. Άρα γλιτώνουμε πολύ time γιατί μπορούμε να φύγουμε κατευθείαν και να πάμε στον επόμενο και να τον φέρουμε. Δηλαδή εδώ ήμασταν lucky που ο εχθρός πέθανε με το forward attack. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το sub. Μας γλίτωσε time, ας πούμε. I'm ready. Hear me. Αυτός είναι ο πιο δύσκολος τρίτος εχθρός. Ενώ από τους εχθρούς που κάθονται στην άκρη. Αυτός έχει παρόμοιο moveset. Όλοι αυτοί έχουν παρόμοιο moveset. Απλά προσθέτεται το κάθε dodge που μαθαίνεις. Και στο τέλος, ο τελευταίος εχθρός που πολεμάμε μετά από αυτό το fight, αφού κοιμηθούμε, ο τελευταίος εχθρός είναι πολύ παρόμοιος με αυτόν σε moveset, απλά πολύ πιο επικίνδυνος. Τώρα άμα ξαναφάω hit, επειδή έχει γεμίσει γκριμπάρα, θα φάω stagger. Άμα ξαναφάω block hit μάλλον. Άμα μπλοκάρω και δεν κάνω πάρη. Εδώ ο εχθρός ήμουν unlucky γιατί έπεσε πριν το hit το τελευταίο και δεν έφαγε stagger για να γλιτώσω time. Αφού τελειώσουμε με αυτόν, πάμε μιλάμε 3 φορές σε αυτόν. Για να το πάρουμε κλεφτά, μας μιλάει, δεν μας μιλάει ο φίλος. Και είναι το τελευταίο shop αυτό που παίρνουμε τερματισμένο gear. Τα πάντα τελευταία, το τέταρτο σε όλα. Τέταρτο και 4 και 4. Και πάμε για ύπνο. Αφού γίνει απόγευμα, αυτή τη φορά αντί να πέσουμε κάτω όπως θα κάνουμε στα υπόλοιπα days για να κάνουμε training ή στο πρώτο για να πάμε στα dummies και να τα βαρέσουμε, θα μείνουμε πάνω στη γέφυρα και έρθουμε εδώ που κάθεται αυτός εδώ ο William. Του μιλάμε και μας λέει ότι την επόμενη μέρα θα έχουμε το τελευταίο fight στην ουσία και πάμε ξανά από εκεί πέρα που ήρθαμε για ύπνο. Για να ξημερώσει και να φαϊτάρουμε το τελευταίο εχθρό. Αφού ξημερώσει, ο εχθρός θα μας περιμένει μέσα στην αρίνα και αφού μπούμε στην αρίνα και πλησιάσουμε λίγο τον εχθρό, θα μας μιλήσει και θα ξεκινήσει το fight. Εδώ έβαλα το όπλο μέσα, έκανα βλακεία και έχουμε χάσει πολύ λόγο. Α, δεν έχω κάνει equip το gear, νομίζω. Για να δω λίγο. Ναι, δεν μπορώ να παίξω. Δεν μπορώ. Ναι. Έγινε ένα μικρό λάθος. Κάνουμε load to last save. Χίλια συγγνώμη. Αφού ξυπνήσουμε για την τελευταία νύχτα, κάνουμε equip το last weapon και τη last armor και τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε να φαϊτάρουμε το τελευταίο boss. Πάλι έβαλα μέσα στο weapon, κάτι κάτω να πάθω. Όπως βλέπετε έχει πολύ παρόμοιο moveset με τον τελευταίο.
Είναι σχεδόν ο ίδιος εχθρός. Απλά αυτός είναι κάπως πιο γρήγορος και πιο επικίνδυνος, με περισσότερο damage και έχει HP. Αυτό ήταν κακό που έγινε εδώ. Καλό θα ήταν να χιλάρω πριν πεθάνω. Πατώντας Q. Το heal μπορεί να μας κατεβάσει και full HP άμα μας αφήσει ο εχθρός. Κλωτσιά, δηλαδή backward dodge. Hit. Πάρει όσο μπορούμε για να το ανεβάσουμε την creep μπάρα. Τώρα θα φάω στάγκερ, οπότε χιλάρω. Δεν ξέρω τι κάνει ο εχθρός, σταμάτησε να παίζει. I yield. Και τέλος. Αύριο τι ώρα πρέπει να κυκλοφορήσει το βίντεο με το Helldive? Αφού κερδίζουμε αυτόν τον εχθρό, Here you good. την ώρα που τον κάνουμε guild, την ώρα που πέφτει κάτω και το κάνουμε guild, τελειώνει το timer, σταματάμε το You let me timer. win. You are Οπότε ό,τι γίνει από εδώ και πέρα μας ενδιαφέρει. Αυτό είναι το run.